Αγαπητοί και εκλεκτοί φίλοι, καλησπέρα. Το ΔΣ του Συλλόγου μας, το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου μας, το Δονέων Φως, σας καλωσορίζει στην απόψινή συγκέντρωση Παύλα Διάλεξη με θέμα το περί ευθυμίας του Πλουτάρχου, με ομιλητή τον κύριο Γιώργο Λαθήρη Αλισσό, ο οποίος με θέρμη και πολύ χαρά δέχτηκε το αίτημά μας και μας τιμά απόψε με την παρουσία του, καθώς και με τους εκλεκτούς συνεργάτες τους. Καταρχήν, ευχαριστούμε και την Δημοτική Αρχή για την παραχώρηση της αίθουσας. Σε αυτό το σημείο θα παρακαλέσω να έρθει ο πρόεδρος του Συλλόγου μας, ο κύριος Δημήτρης Σούκης, να μας απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Ελάτε κύριε Δημήτρη, πρόεδρε. Δύο λόγια. Έτσι, για να καλωσορίσω και εγώ εκ μέρους όλου του Διοικητικού Συμβουλίου τον αγαπητό εδώ κύριο Λαθήρη και να τον ευχαριστήσουμε εκ μέρους πάλι όλου του Διοικητικού Συμβουλίου για την τιμή που μας κάνει να είναι σε αυτή την εκδήλωση. Πέρα από αυτό, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς και τους φίλους υπηρώτες, μέλη του Συλλόγου, αλλά πιο πολύ, γιατί αυτό έχει σημασία, όλους εσάς τους υπόλοιπους που δεν είστε υπηρώτες και τιμάτε σήμερα αυτή την εκδήλωση του Συλλόγου μας. Είναι αλήθεια ότι ένας από τους σκοπούς του Συλλόγου μας είναι και αυτός. Όχι μόνο να κάνουμε γιορτές και πανηγύρια της παράδοσής μας, που φαντάζομαι όλοι θα μάθατε ότι κάναμε ένα πολύ πετυχημένο πανηγύρι πριν από λίγες μέρες εδώ απ' έξω στην πλατεία και μαζέψαμε πάνω από 1.500 ανθρώπους. Το ευχαριστηθήκαμε, χορέψαμε, διασκεδάσαμε, αλλά σκοπός του Συλλόγου είναι να κάνει και αυτού του τύπου τις εκδηλώσεις, τις ποιοτικές εκδηλώσεις, οι οποίες πιστεύουμε ότι έχουν πολύ μεγάλη αξία στην εποχή που διαβίουμε και γι' αυτό προσπαθούμε να μπορέσουμε όσο μπορούμε να φέρουμε σε επαφή όλους αυτούς τους ανθρώπους που έχουν ανάγκη και από κάποιες πνευματικές εκδηλώσεις κτλ. Σας ευχαριστώ ακόμη για άλλη μια φορά. Είμαι συγκινημένος για την προσέλευση. Ειλικρινά αυτές οι εκδηλώσεις είναι αλήθεια ότι δεν συγκεντρώνουν πολύ κόσμο και ειδικά και μια δύσκολη μέρα Σάββατο σήμερα, όλοι έχουν και τα δικά τους, αλλά βέβαια οφείλεται και στον κύριο Λαθήρη η μεγάλη προσέλευση, αλλά και στο Διοικητικό Συμβούλιο για την κινητοποίηση της εκδήλωσης και ιδιαίτερα στη Λίζα την Κομίνη, η οποία ήταν η υπεύθυνη για αυτή την διοργάνωση της εκδήλωσης. Σας ευχαριστώ λοιπόν ακόμη μια φορά, αλλά επιπλέον και την πιο μικρή μας μέλος του Συλλόγου μας, τη Δάφνη, η οποία στη συνέχεια θα σας απαντήσει στο βιογραφικό του κ. Λαθήρη. Να είστε καλά, καλή απόλαυση. Όπως είπε και ο Πρόεδρος, η μικρή Δάφνη, που είναι από τα νεαρότερα μέλη του Συλλόγου μας, θα σας διαβάσει ένα σύντομο βιογραφικό του κ. Λαθήρη. Γιώργος Λαθήρης Αλισσός. Σύντομο βιογραφικό σημείωμα. Ο Γιώργος Λαθήρης Αλισσός γεννήθηκε στην Εμιδανία. Τελείωσε το γυμνάσιο και λύκειο στο Αγρίνιο και στη συνέχεια ακολούθησε νομικές σπουδές στην Νομική Σχολή Αθηνών. Παράλληλα, ακολούθησε κλασικές σπουδές στη Φιλοσοφική Σχολή Αθηνών, στο τμήμα Φιλολογίας, με κατεύθυνση τη γλωσσολογία. Ομιλεί και γράφει αγγλικά και ισπανικά. Από το 1989 έως το 2013 άσκησε ενεργή μαχόμενη δικηγορία ως μέλος του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών. Το 2000 προήθησε δικηγόρος παραδείγου πάγου. Το 2013 παρατήθηκε από τη δικηγορία και έκτοτε συντονίζει και διευθύνει τις εργασίες της πολιτιστικής ερευνητικής εταιρείας Ηλιοδρόμιων από τις ειδήσεώς της το έτος 1992
μέχρι σήμερα, καθώς και τις εκδόσεις βιβλιοδρόμιων. Παραδίδει μαθήματα αρχαίας ελληνικής γλώσσας, ιστορίας και φιλοσοφίας στην έκδοση του Ηλιοδομείου στην Αθήνα, σε τακτικούς εβδομαδιαίους κύκλους μαθημάτων και ένα σταθερό μηνιαίο κύκλο σεμιναρίων με τίτλο «Μυητικός εαυτός». Είναι συγγραφέας των έργων «Ασταπόσημα», «Δίφρος», Αθήνα 1993, «Οι μυστικές φωνές της Γεράς», «Ηλιοδρόμιον», Αθήνα 1994, «Η ώρα του Σπερσίπου», «Λεξικών ενιών της Πλατωνικής Φιλοσοφίας», Ηλιοδρόμιον, Αθήνα 2003, «Τυπικών γενεθλίων κατά τα πάθη των Ελλήνων», Ηλιοδρόμιον, Αθήνα 2004, δεύτερη έκδοση 2016. Στη συνέχεια, η ελληνική παράδοση των εκδόσεων του Ηλιοδρομείου έχει επεξεργαστεί και παραδώσει στην κυκλοφορία διάφορα έργα. Ενδεικτικά αναφέρουμε περί ευθυμίας του Πλουτάρχου, περί του μη δανείζεστε του Πλουτάρχου, Πρόκλος, περί της ιεραρχικής τέχνης των Ελλήνων, Ιερή Ύμνη, Επιγράμματα, δεύτερη έκδοση, Αθήνα 2021. 88 Ιερή Ύμνη του Ορφέως, Αθήνα 2004, δεύτερη έκδοση 2013, Γατήλος, περί ονομάτων Ορθότητος του Πλάτωνος, τελευταία έκδοση και όχι ελάχιστη είναι το βιβλίο Ηράκλειτος, περί φύσεως ή Μούσε, οδηγός για την εναρμόνιση του βίου, Αθήνα 2024. Επίσης, έχει δώσει πλήθος διαλέξεων και ομιλιών στην Αθήνα και σε άλλες πόλεις της Ελλάδος και του εξωτερικού, πράγμα το οποίο συνεχίζει να κάνει σε συνεργασία με ενδιαφερόμενους ιδιώτες, συλλόγους, πνευματικούς χώρους, φορείς, δήμους κτλ. Έχει συνεργαστεί επίσης στην παραγωγή ραδιοφωνικών και τηλεοπτικών εκπομπών με συνεντεύξεις και παρουσιάσεις θεμάτων γύρω από την εκδοτική, μεταφραστική και συγγραφική δραστηριότητα. Ας τον απολαύσουμε. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Λαθήρη, για το λόγο. Ευχαριστώ πολύ και εγώ τον Σύλλογο Υπηρετών εδώ Χαϊδαρίου, Δοδονέων Φως. Και εύχομαι πράγματι το φως της Δοδόνης να απλωθεί, το έχουμε πολύ ανάγκη, γιατί είναι τόσο αρχαίο και η Ήπειρος είναι μία από τις αρχαιότερες κοιτίδες του ελληνισμού, αν όχι η αρχαιότερη. Ευχαριστώ επίσης το Δήμο εδώ Χαϊδαρίου που μας φιλοξενεί σε αυτή την αίθουσα και φυσικά όλους εσάς για την παρουσία σας που ψηφίσατε άλλες υποχρεώσεις και επιλέξατε να είστε εδώ. Όπως το συνηθίζω πάντοτε, θα κάνω το καλύτερο για να αντιληφθείτε ότι ο χρόνος πάντα που αφιερώνουμε ή σε ό,τι αφιερώνουμε επιστρέφει σε εμάς ως μάθημα, ως εννόηση, ως οτιδήποτε. Και ιδίως όταν απευθυνόμαστε σε ένα ευρύ κοινό μιλώντας για φιλοσοφικά θέματα, οφείλουμε να μην θεωρητικολογούμε, αλλά να μεταφέρουμε μια εμπειρία ζωής μέσα από αυτό που κάνουμε και τουλάχιστον εγώ αυτό κάνω τα τελευταία χρόνια κατά δύναμη. Χαίρομαι βεβαίως που υπάρχει το ενδιαφέρον, γιατί πριν αρκετά χρόνια δεν υπήρχε τόσο έντονο ενδιαφέρον. Τώρα οι συνθήκες της ζωής, οι οποίες έχουν ενταθεί, μας φέρνουν στο προσκήνιο ξανά την αναγκαιότητα της φιλοσοφίας. Όχι ως θεωρητικολογία, όχι ως ομιλία για το τι είπε ο ένας φιλόσοφος ή ο άλλος, αλλά ως πράξη ζωής, ως πραγμάτωση στο τώρα. Έτσι, ένα από αυτά τα συγκράματα της αρχαιότητας, τα οποία μελέτησα και εξέδωσα και είναι στην τρίτη έκδοση, είναι το περί ευθυμίας του Πλουτάρχου, για το οποίο έχω ξαναμιλήσει και άλλες φορές. Και όσες φορές και να μιλήσουμε για αυτό που κάνει τη ζωή μας καλύτερη και ουσιαστικότερη, είναι λίγες. Έτσι λοιπόν, απόψε, δεν θα ευθυμίσουμε με την κοινή έννοια, δηλαδή θα είμαστε σε μια κατάσταση ευθυμίας, δηλαδή απλά προσωρινής
ευαρέσκειας ή ευαρεστήσεως μέσα μας, γιατί η λέξη ευθυμία είναι και σημερινή λέξη του λεξιλογίου μας, αλλά αποδυναμωμένη από το φιλοσοφικό της βάθος. Ευθυμία, όπως το λέει και η λέξη, είναι το εφ του θυμού, με τη διαφορά ότι θυμός δεν είναι αυτό που πάλι λέμε είμαι θυμωμένος, έχω οργή δηλαδή για κάτι, αλλά θυμός είναι το θυμικό μέρος της ψυχής. Και θυμικό μέρος της ψυχής είναι το συναίσθημα και εδράζεται στο στήθος. Μαζί με το συναίσθημα περιλαμβάνει και τη βούληση και βαθιά στο βάθος, πολύ βαθιά, αυτό που λέμε ήθος, το οποίο ο Πλούταρχος λέει είναι σαν να ανακαλύπτουμε μια πηγή στο δάσος και πρέπει να την καθαρίσουμε από τις πέτρες, ίσα που αναβλύζει στους περισσότερους, αλλά αν την καθαρίσουμε αυτή η πηγή θα δυναμώσει και τότε το ήθος μας θα καθορίζει τη συμπεριφορά μας. Γιατί κατά την άποψή μου και κατά την άποψη της αρχαίας φιλοσοφίας, η ηθική γεννιέται από το ήθος και όχι το αντίθετο. Έχουμε συνηθίσει σε ηθικά συστήματα και μάλιστα σε ό,τι επικράτησε τους τελευταίους αιώνες απ' έξω, δηλαδή να φτιάξουμε τον άνθρωπο. Η φιλοσοφία λέει ότι αυτό και να το επιτύχουμε είναι προσωρινό. Μόλις φύγει το απ' έξω, ο άνθρωπος ξαναγίνεται το θηρίο που βλέπουμε να εκδηλώνεται πολύ συχνά και μας εκπλήσει. Άρα λοιπόν το ήθος γεννάει την ηθική. Το συναίσθημά μας, αυτό το οποίο το θεωρούμε δεδομένο, αλλά δεν είναι όλα όσα βιώνουμε συναισθήματα, μπορεί να είναι πάθη, μπορεί να είναι καταστάσεις βιωματικές. Συναίσθημα σημαίνει έχω αίσθηση, άρα είναι και η παρουσία ενός γνωστικού παράγοντα εκεί, πάνω στο συναίσθημα. Δεν είναι ένα καθαρό, δηλαδή βίωμα ανεξέταστο και άλογο. Οπότε λοιπόν, όταν λέμε ευθυμία, σήμερα θα πρέπει να την ξανανοηματοδοτήσουμε τη λέξη αυτή, να της δώσουμε βάθος και είναι σαν να παίρνουμε ένα δέντρο που είναι φυτεμένο σε μια γλάστρα, οι ρίζες του έχουν πετάξει, έχουν σπάσει τη γλάστρα, το παίρνουμε και το φυτεύουμε σε ένα κτήμα, σε έναν αγρό. Και αυτός ο αγρός είναι ο αγρός της ψυχής μας. Έτσι λοιπόν καλούμαστε να επανακαλλιεργήσουμε αυτόν τον αγρό και ουσιαστικά σε αυτό θα κινηθούμε απόψε, με την έννοια να αντιληφθούμε ότι όταν ομιλούμε περί ευθυμίας, ομιλούμε για κάτι πολύ σπουδαίο και είναι στο χέρι μας, από εμάς εξαρτάται. Συνήθως, περισσότεροι, όταν οι εξωτερικές συνθήκες μας πάνε καλά, λέμε είμαστε ευτυχείς, είμαστε πολύ καλά. Μόλις ανατραπεί αυτή η κατάσταση, δεν ξέρουμε πού να στραφούμε. Ενώ πάντοτε υπάρχει ο εαυτός μας, μέσα μας. Άρα λοιπόν, ευθυμία σημαίνει να βρω εκείνο το βαθύτερο εαυτό μου, ο οποίος είναι ατάραχος, γαλήνιος, εύθυμος με την αρχαία σημασία. Γιατί ο πρώτος που έγραψε έργο περί ευθυμίας ήταν ο Δημόκριτος. Και ο Δημόκριτος, ξέρουμε, είναι γνωστός με την ατομική θεωρία. Δεν τον γνωρίζουμε ως φιλόσοφο που ασχολήθηκε και με την ηθική φιλοσοφία. Η ηθική φιλοσοφία σκοπό έχει να κάνει τη φιλοσοφία πράξη. Δεν είναι να μιλούμε τι είπε ο ένας φιλόσοφος, τι είπε ο άλλος. Δεν μας οδηγεί πουθενά αυτό. Χώρια ότι μας αυξάνει και την ίηση. Και βλέπουμε που οδηγεί αυτό. Αυξάνει, δημιουργεί μια έπαρση. Βλέπουμε ανθρώπους σήμερα αναλύουν τον Πλάτωνα, τον Αριστοτέλη, τον Πλούταρχο και όποιον θέλετε, χωρίς οι ίδιοι τίποτα από αυτά να κάνουν πράξεις στη ζωή τους. Με αποτέλεσμα οι άνθρωποι λένε «Μα αυτή είναι η φιλοσοφία». Όχι, φίλοι μου, δεν είναι αυτή η φιλοσοφία. Φιλοσοφία σημαίνει αντιλαμβάνομαι τι είναι ωφέλιμο για τον εαυτό μου και εργάζομαι με το επιτύχω. Με τα μέσα και τα εργαλεία που μου δίνει η φιλοσοφία. Γιατί ακόμα και αν θέλω να καλλιεργήσω ένα αγρό, πρέπει να έχω κάποια εργαλεία. Αυτά τα εργαλεία είναι τα βιβλία, είναι οι ομιλίες, είναι τα μαθήματα, αυτά που λέει ο Πλούταρχος, όργανα παιδείας. Και ιδίως τα βιβλία είναι όργανα παιδείας που τα έχουμε συνέχεια εκεί.
Και μάλιστα οι πρόγονοί μας, επειδή ήταν πρακτικοί άνθρωποι και δεν χάνονταν μέσα σε θεωρητικολογίες, δημιουργούσαν μικρά βιβλία, τα οποία τα λέγανε εγχειρίδια. Εγχειρί έχω. Το έχω κάτι στο χέρι μου. Εγχειρίδιο λέγεται και το μαχαίρι. Φανταστείτε ένα μαχαίρι που έχουμε στην κουζίνα και το χρησιμοποιούμε για τόσα πράγματα. Έτσι είναι και το βιβλίο λοιπόν. Χρειαζόμαστε εγχειρίδια. Ένα τέτοιο εγχειρίδιο είναι και το Περιευθυμίας του Πλουτάρκου. Και η αποδοχή που έχει τα τελευταία χρόνια, από τότε που για πρώτη φορά το εξέδωσα, εδώ και 20 και πλέον χρόνια, βλέπω ότι πραγματικά έρχεται να λειτουργήσει ως ένα εγχειρίδιο στην καθημερινότητά μας. Σήμερα όμως, επειδή και οι φίλοι μας, οι Ηπειρώτες, έχουν μια παράδοση με το χορό, και εγώ προσωπικά γεννήθηκα κοντά στην Ήπειρο, στην Ευρυτανία, έχουμε μια σχέση με το βηματισμό, με το βήμα, με το ρυθμό. Έτσι λοιπόν θα σας παρουσιάσω το Περιευθυμίας μέσα σε 20 βήματα. Ας πούμε ότι θα χορέψουμε το χορό της ευθυμίας. Όχι εξωτερικά, αλλά νοερά, με συναίσθημα και βίωμα. Έτσι λοιπόν θα χορέψουμε μαζί και να τα κρατήσουμε αυτά μέσα από 20 βήματα, ρήματα. Βήμα και ρήμα. Γιατί ρήμα και όχι ουσιαστικό ή κάτι άλλο? Γιατί το ρήμα στη γλώσσα μας είναι δραστικό. Το ρήμα σημαίνει βρω, πράττω. Δεν λέω κάτι απλώς και μένει. Οπότε είναι ρηματικές οι προτροπές, μέσα από 20 τέτοιες λοιπόν, και φανταστείτε ότι όπως ένας χορός είναι πολύ κουραστικός αν έχουμε μια συνεχή κίνηση προς τα μπρος και όλοι μας οι χοροί είναι κυκλικοί, άρα σημαίνει ξαναγυρίζουμε στα ίδια πράγματα, οπότε εργασία με τον εαυτό μας και για την επίτευξη της ευθυμίας σημαίνει ξανασχολούμε με τα ίδια ζητήματα πάλι, όπως ακριβώς γυρίζω. Και τι είναι αυτό που κάνει τη διαφορά? Είναι ο ρυθμός. Δηλαδή θα πάω 2-3 βήματα μπροστά, θα γυρίσω ένα πίσω. Αυτό το πίσω στη ζωή το αισθανόμαστε ως οπισθοδρόμηση. Πολλές φορές βιώνουμε μια απογοήτευση, μια αποτυχία, είτε από τον εαυτό μας είτε από τους άλλους. Αυτό λέμε μας πήγε πολύ πίσω. Το πολύ να αφαιρέσουμε, όχι το πίσω. Το πίσω χρειάζεται. Δεν είναι απώλεια χρόνου, γιατί έχουμε μια γραμμική αντίληψη στον χρόνο και έτσι πάει ο χρόνος κατευθείαν μπροστά. Μα αν ήταν έτσι θα είχαμε κουραστεί ήδη. Ο κόσμος θα είχε γυράσει. Ευτυχώς δεν είναι έτσι τα πράγματα. Ο κόσμος κινείται κυκλικά, η φύση βλέπουμε κινείται σε κύκλους, επιστρέφουμε στο ίδιο, αλλά όχι ακριβώς στο ίδιο. Έτσι λοιπόν, χορεύοντας το χορό της ευθυμίας, θα μπορέσουμε να αντιληφθούμε ότι είναι ένας χορός ζωής. Είναι ένας χορός και ο χορός, όπως λέει ο Πλάτων στους νόμους, συνδέεται ετυμολογικά με τη χαρά. Δεν μπορείς να χορεύεις και να μην είσαι χαρούμενος. Χορός και χαρά, χαρά και χορός. Και η χαρά έχει και τη χάρη. Οπότε δεν αρκεί να κάνω τα βήματα, αλλά να τα κάνω με χάρη. Τι θα πει να τα κάνω με χάρη? Να τα κάνω με τρόπο ατομικό, ξεχωριστό, όχι μιμούμενος τι κάνουν οι άλλοι, αλλά ακούγοντας τον βαθύτερο εαυτό μου. Έτσι λοιπόν, με αυτή την πορεία, ας ξεκινήσουμε και ας δούμε το πρώτο βήμα. Και είναι πολύ εύκολο, όσοι έχετε το βιβλίο ή θα το προμηθευτείτε, είναι ακριβώς εμπνευσμένο από τα 20 κεφάλαια του Πλουτάρκου, οπότε το βιβλίο είναι διαιρεμένο σε 20 μικρά κεφάλαια και κάθε ρήμα από αυτά που θα σας πω ανταποκρίνεται στα κεφάλαια αυτά του Πλουτάρκου. Είναι φτιαγμένα δηλαδή τα βήματα αυτά από αρχαίο υλικό, αλλά με σύγχρονη προσέγγιση, μέσα από τη δική μας βίωση. Το πρώτο ρήμα φυσικά είναι το μελετώ. Μελετώ. Τι μελετώ? Γενικά και αόριστα. Μελετώ αυτά που θα με κάνουν καλύτερο. Αυτά που χρειάζομαι. Δεν συγκεντρώνω πληροφορίες. Μελετώ πάνω απ' όλα τον εαυτό μου. Τι κάνει, τι σκέφτεται,
τι του αρέσει, τι δεν του αρέσει, τι αποφεύγει, τι δεν αποφεύγει. Έτσι λοιπόν η μελέτη περιλαμβάνει τα πάντα και βεβαίως όταν μελετώ κάποια στιγμή θα πρέπει να αντιληφθώ ότι ολοκληρώθηκε η μελέτη και πρέπει να περάσω στο επόμενο βήμα, το οποίο είναι πράτο. Διότι αν συνεχίσω σε μια ατέρμονη μελέτη, θα γίνω συλλέκτης πληροφοριών και δεν θα μπορέσω να κάνω πράξη. Άρα λοιπόν η μελέτη, το μελετώ, μας φέρνει στο πράτο. Τι θα πει πράτο? Συνήθως οι άνθρωποι σήμερα δεν πράττουν. Γιατί? Γιατί η πράξη γεννάει ευθύνη. Να γιατί δεν πράττουμε. Και αν πράττουμε, αν αυτό που πράττουμε είναι καλό και αποδεκτό, εμείς το πράξαμε. Αν δεν ήταν καλό, το έκανε ο άλλος. Δηλαδή μετακυλίουμε τις ευθύνες. Άρα λοιπόν, το δεύτερο βήμα είναι αποφασιστικό. Το πρώτο βήμα, και αυτό είναι αποφασιστικό, γιατί πρέπει να δω τι είναι αυτό που πρέπει να μελετήσω. Πράττοντας, μαθαίνω επίσης και ξαναγυρίζω πάλι στο άλλο βήμα. Διότι, τι θα πράξω, εάν δεν γνωρίζω. Πολλές φορές ακούω να αφήσουμε τις φιλοσοφίες και να πράξουμε. Τι θα πράξουμε, φίλοι μου, αν δεν ξέρουμε τι θα πράξουμε. Πρέπει λοιπόν να γνωρίζουμε τι είναι αυτό που πράττουμε, για να μπορούμε να δούμε αν αυτό που πράξαμε ήταν σύμφωνο με αυτά που μελετήσαμε, για να μπορέσουμε να πάμε στο τρίτο βήμα. Και το τρίτο βήμα είναι το ρήμα που έχω δώσει εγώ, χρησιμοποιώ. Πρέπει να κάνω χρήση αυτών των πραγμάτων. Χρησιμοποιώ σημαίνει, όπως το λέει και η λέξη, κάνω κάτι χρήσιμο. Ποιώ τι χρήσιμο. Χρησιμοποιώ. Εγώ ο ίδιος, αυτά που έχω μελετήσει, αυτά που κάνω, είμαι σε κάτι χρήσιμος στην κοινωνία. Παλιά θυμάμαι, λέγανε οι άνθρωποι οι απλοί, ότι παιδί μου να γίνεις χρήσιμος άνθρωπος στην κοινωνία. Το ξεχάσαμε αυτό. Χρήσιμος. Χρήσιμος σημαίνει ωφέλιμος. Οπότε λοιπόν χρησιμοποιώ αυτή τη γνώση, την πράξη και προχωράω. Και το τέταρτο βήμα είναι εργάζομαι. Εργάζομαι τι είδους εργασία? Παρατηρώ μέσα τον εαυτό μου τι είναι οι αντιδράσεις του, τι είναι αυτό που πρέπει να επεξεργαστώ. Διότι εργάζομαι δεν σημαίνει μόνο εξωτερικά, η εργασία πρωτίστως είναι εσωτερική. Βλέπω και είναι αυτό που σας έλεγα στην αρχή, όπως λέει ο Πλούταρχος, η πηγή της ευθυμίας βρίσκεται μέσα μας. Μην την αναζητάμε απ' έξω. Μην πηγαίνουμε να παρατηρήσουμε, να απολαύσουμε κωμωδίες για να γελάσουμε με αγοραστό γέλιο, όπως λέει, ονητών γέλοντα, για να γελάσουμε και να διασκεδάσουμε, να φύγει κάτι από πάνω, να διασκεδάσουμε. Πρέπει να ψυχαγωγηθούμε, να οδηγήσουμε την ψυχή μας εκεί που θα ωφεληθεί και θα εξελιχθεί. Άρα εργάζομαι, σημαίνει κάνω εργασία με τον εαυτό μου. Πρωτίστως η εργασία με τον εαυτό μας είναι συναισθηματική. Βλέπουμε πράγματα που μας ενοχλούν, πράγματα που μας αρέσουν, που μας δυσαρεστούν. Τι από όλα αυτά είμαστε? Ερεθίσματα εξωτερικά απλώς, πού είμαι εγώ? Άρα εργάζομαι σημαίνει είμαι εκεί και κάνω αυτό που μου αναλογεί. Για να περάσω στο επόμενο ρήμα, που είναι το αποδέχομαι. Ρήμα, βήμα. Χορεύουμε. Δεν κουραστήκαμε, ούτε θα κουραστούμε. Θα επανέλθουμε συχνά σε αυτή τη διαδικασία. Αποδέχομαι. Τι αποδέχομαι? Δεν πήγαν τα πράγματα όπως τα περίμενα. Και σε ποιον πήγαν? Υπάρχει κανείς που στη ζωή του πήγε όπως τα υπολόγιζε? Όχι. Άρα έχουμε ανατροπές. Οι ανατροπές αυτές είναι αλλαγές της τύχης, των κοινωνικών συνθήκων. Έχουμε συνέχεια. Εμείς τι κάνουμε? Τις αποδεχόμαστε, όχι μυρολατρικά, τις αποδεχόμαστε, εννοούμε προσαρμόζουμε τον εαυτό μας σε αυτές και προχωράμε. Γι' αυτό λοιπόν λέει ο Πλούταρχος
όσοι είναι άτεχνοι περί των βίων, και είναι ωραία η έκφραση αυτή, άτεχνος περί των βίων. Άρα ο βίος είναι τέχνη. Και κάθε τέχνη έχει κανόνες, έχει μεθόδους, δεν γίνεται τυχαία. Οπότε λοιπόν να μην είμαστε άτεχνοι περί των βίων, αλλά να είμαστε καλλιτέχνες, θα έλεγα, περί των βίων. Και αυτές τις αλλαγές να τις ενσωματώνουμε στο βίο μας και να αποδεχόμαστε αυτό που φέρνει η ζωή. Θα παρατηρήσετε πολλές φορές στον εαυτό σας, υπάρχει μεγάλη απώλεια ενέργειας μέσα μας. Δεν δεχόμαστε αυτό που μας συμβαίνει. Γιατί να μου συμβεί εμένα αυτό? Μα συμβαίνει και σε άλλους ανθρώπους. Δεν είσαι ο μόνος, ούτε ο πρώτος, ούτε ο τελευταίος. Έχουμε την εντύπωση όταν μας συμβαίνει κάτι άσχημο, σαν να μας τιμωρεί κάποιος. Δεν μας τιμωρεί κανένας, έτσι είναι η ζωή. Η διαφορά που έγκυται τότε σε έναν άνθρωπο που είναι κάτοχος της τέχνης του βίου και σε έναν που είναι άτεχνος. Η διαφορά είναι στο πώς το αποδέχεται, στο πώς το παίρνει, στο πώς το αφομοιώνει. Έτσι λοιπόν το αποδέχομαι, είναι πολύ σημαντικό βήμα-ρήμα για να προχωρήσω στο χορό μου. Και το επόμενο βήμα πάλι είναι ακολουθώ. Ακολουθώ όμως, προσέξτε τι εννοούμε με αυτό. Ακολουθώ κάποια πρότυπα, κάποια παραδείγματα. Δεν λειτουργώ τυχαία. Όλοι θαυμάζουμε κάποιους ανθρώπους που πέρασαν από το παρελθόν ή ανθρώπους της εποχής μας. Θαυμάζουμε κάποιους σπουδαίους φιλοσόφους, κάποιους ήρωες, κάποιες σπουδαίες μορφές της ιστορίας. Αυτό λειτουργεί ως πρότυπο. Άρα λοιπόν ακολουθώ κάποια πρότυπα. Γι' αυτό αν ρωτήσουμε έναν άνθρωπο, ποια είναι τα πρότυπά σου, σύμφωνα με τα πρότυπά του θα είναι και αυτός. Γιατί είμαστε πάρα πολύ μιμητικά όντα εμείς οι άνθρωποι. Είτε το καταλαβαίνουμε αυτό, είτε όχι. Μιμούμαστε, οπότε λοιπόν αυτό που ακολουθώ, τι ακολουθώ? Ακολουθώ τη μόδα, το σερμό, ακολουθώ τα πρότυπα που μου επιβάλλει η κάθε τρέχουσα κατάσταση. Όχι. Αν φιλοσοφώ πραγματικά, έχω βρει υγιή πρότυπα. Και εδώ είμαστε. Να παρατηρήσουμε τα πρότυπα που ακολουθώ είναι υγιή ή αρρωστημένα. Και αμέσως βέβαια θα πεταχτεί κάποιος, όχι από εσάς ενδεχομένως, και θα πει, μα τι θα πει υγιή και αρρωστημένο? Όλα είναι. Όλα είναι. Βλέπουμε ότι όπως και στην ιατρική υπάρχει το υγιές και το μη υγιές, το άρρωστο δηλαδή, και εκεί το καταλαβαίνουμε. Και μάλιστα αυτό το επισημαίνει ο Πλούταρχος σε ένα άλλο έργο του, λέει είναι πολύ εύκολο. Οι γιατροί έχουν εύκολη δουλειά να κάνουν. Οι φιλόσοφοι είναι πάρα πολύ δύσκολοι, γιατί δεν αντιλαμβάνεται κανείς το υγιές και το μη υγιές στο ψυχικό επίπεδο. Γιατί η φιλοσοφία είναι ψυχής ιατρία. Είναι θεραπεία ψυχής. Ψυχοθεραπεία δηλαδή, αλλά με την ουσιαστική έννοια. Όχι ως συνεδρία σε κάποιον ειδικό. Το επόμενο, που είναι το 7ο κατά σειρά, είναι το ένα βοηθό. Εδώ έχουμε ένα πολύ σημαντικό ρήμα που πολλοί την πατάνε με την έννοια, διότι μας καταλαμβάνει ο ήκτος για τους άλλους, για αυτούς που ατύχησαν. Ίσως να είναι και ένας ήκτος για τον εαυτό μας, σε περίπτωση που ατυχήσει. Άρα δεν ξέρουμε πώς λειτουργεί λοιπόν. Και λέει ο Πλούταρχος, είναι καλό πράγμα να βοηθάμε τους άλλους, όχι όμως να ταυτιζόμαστε με αυτό που τους συμβαίνει. Καλού όντως του βοηθεί, ου του συναλγεί και συνενδιδώνε της πλησίαν. Εδώ είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα που αν δεν το κάνουμε, σωστά θα χαλάσει όλος ο χορός μας. Πάει η ευθυμία περίπατο. Μα πώς μπορείς να είσαι καλά όταν τόσος κόσμος είναι δυστυχισμένος, Και τι θα κάνω, τι μπορώ να κάνω, τι εξαρτάται από εμένα? Βοηθάω μέχρι εκεί που μπορώ. Και στην τελική ανάλυση καθένας δεν πρέπει να βοηθήσει τον εαυτό του, είτε άτομο είναι είτε οτιδήποτε άλλο. Άρα λοιπόν το βοηθώ σημαίνει ένα άνοιγμα ψυχής προς τους άλλους, προς τον συνάνθρωπο, αλλά μέχρι σε ενός ορίου. Γιατί βλέπετε πολύ συχνά
κάποιοι με τις καλύτερες προθέσεις γίνονται μέρος του προβλήματος του άλλου. Και πολλούς έχω ακούσει να λένε τι το ήθελα. Καλά, δεν καθόμουν στα αυγά μου. Τι ήθελα να ανακατευτώ, εγώ για καλό πήγα και βρήκα τον πελά μου. Άρα λοιπόν το βοηθώ, πρέπει εδώ να αφαιρέσουμε και ένα στοιχείο ίσως μέσα μας έπαρσης, ότι αφού εγώ βοηθώ, άρα είμαι και λίγο καλύτερος από τον άλλον που έχει τη βοήθειά μου. Δεν θέλουμε τέτοιες. Γιατί όπως λέει και ο Σωκράτης, θα οφείλουμε γέλοντα στον εαυτό μας. Δηλαδή θα γίνουμε γελοί στον εαυτό μας. Σπουδαίο αυτό. Προσέξτε το αυτό, όχι στους άλλους, στον εαυτό μας. Δηλαδή ο ίδιος μας ο εαυτός έχει την ικανότητα να αντιλαμβάνεται πότε πάμε καλά και πότε όχι. Όπως ένας που χορεύει, ξέρει αν πατάει στο ρυθμό, αν είναι σωστός στα βήματα και αν χορεύει. Έτσι και αν μην το κάνει σαν εκείνο που έλεγε παίξει εσύ και εγώ κανονίζω. Δηλαδή, χορεύω ό,τι να είναι. Δεν είναι έτσι. Και ειδικά στον χορό, και γι' αυτό το αναφέρω ως παράδειγμα και καλό είναι να το έχετε και εσείς υπόψη σας, μπορούμε να κρίνουμε αντικειμενικά αν κάποιος χορεύει σωστά. Γιατί και εμείς ακούμε τη μουσική. Αλλά προκειμένου για το χορό της ευθυμίας, αυτός που τον χορεύει ακούει μόνος του τη μουσική αυτή. Είναι ο μόνος που την ακούει. Εμείς δεν την ακούμε. Οπότε είναι ο μόνος κριτής. Άρα λοιπόν βοηθώ, αλλά με όρια. Το επόμενο είναι, επειδή πολύ καθήκον μαζεύτηκε κλπ. Και βοηθάω κλπ. Το επόμενο βήμα είναι ένα ωραίο ρήμα, απολαμβάνω. Όπως είπε και η Δάφνη εδώ, ας απολαύσουμε τη δική μου ομιλία. Ελπίζω μέχρι στιγμής να το απολαμβάνετε. Διότι και εγώ το απολαμβάνω. Απολαμβάνω τη δική σας παρουσία και εσείς τη δική μου και νομίζω ότι αυτό επιτυγχάνει ο φιλοσοφικός λόγος, ο ζωντανός φιλοσοφικός λόγος. Διότι προσωπικά και εγώ είμαι χορτάτος από λόγια, έτσι, αναλύσεις και αναλύσεις. Έχουμε ανάγκη από έναν ζωντανό λόγο, άμεσο, ζεστό, φιλικό, όπως να έχει όμως και το βάθος εκείνο το οποίο έχουμε ανάγκη και χρειαζόμαστε. Απολαμβάνω τι? Απολαμβάνω αυτό που έχω. Τώρα που το έχω. Όχι όταν το χάσω. Γιατί άμα το χάσω, τότε θα καταλάβω την αξία του. Γι' αυτό πολύ σωστά επισημαίνει και ο φιλόσοφός μας εδώ, μηδενή αξία το μη είναι προστίθεση. Δηλαδή το να μην έχεις κάτι, το να μην είναι κάτι, δεν προσθέτει καμιά αξία. Άρα λοιπόν, γιατί κλαίμε για κάτι που χάσαμε, για έναν άνθρωπο που είχαμε και όσο τον είχαμε δεν του δίναμε σημασία. Για κάτι που είχαμε και όσο το είχαμε παραπεταμένα. Άρα λοιπόν, απολαμβάνω, είναι πολύ ωραίο ρήμα, σημαίνει έχω την ικανότητα να προσπτώ, ας πω τη λέξη, την ειδονή, την υγιή ειδονή όμως, την έμφρονα ειδονή, από αυτό που έχω. Έχω υγεία. Πρέπει να τη χάσω για να καταλάβω πόσο σημαντική είναι. Έχουμε ειρήνη. Πρέπει να γίνει πόλεμος για να καταλάβω πόσο σημαντικό πράγμα είναι η ειρήνη. Και ούτω καθεξής. Μπορεί λοιπόν ο καθένας να αντιληφθεί ότι δεν έχουμε την ικανότητα να απολαμβάνουμε. Και τι γεννάει η μη ικανότητα αυτή, αυτό το βήμα δηλαδή, λίγοι το κάνουν, γεννάει γκρίνια. Μια διάχυτη γκρίνια. Και σε κοινωνικό επίπεδο αυτή η γκρίνια γίνεται πρόβλημα επιδημικό. Μα εμείς που είμαστε έτσι και τα λοιπά, τα ακούτε και τα ξέρετε, μην τα μεταφέρω τώρα εδώ στην αίθουσα. Οπότε λοιπόν, απολαμβάνω σημαίνει έχω την ικανότητα ανά πάσα στιγμή να μπορώ να προσλάβω την ευχαρίστηση. Ακόμα και μια παρέα, βγαίνουμε έξω, να συζητήσουμε. Συζητάμε. Έχουμε την ευκαιρία να είμαστε με έναν άνθρωπο που δεν ξέρουμε αν θα ξανά είμαστε μαζί του. Μπορεί να φύγει, ταξίδι. Μπορεί να... Εμείς λοιπόν εκείνη την ώρα παίζουμε με το κινητό μας, γιατί πρέπει να ενημερωθούμε για τις... Έτσι δεν είναι, για να είμαστε αλλού. Άρα δείτε λοιπόν, γιατί δεν απολαμβάνουμε τη ζωή. Γιατί είμαστε πάντα κάπου αλλού. Αυτό το κάπου αλλού είναι έλλειψη παρουσίας στο εδώ και τώρα. Και αυτό μας πάει στο επόμενο ρήμα, που είναι ένα πολύ σημαντικό ρήμα, εκτιμώ. Και βλέπετε, το χρησιμοποιούν πολύ, το εκτιμώ, και δεν έχει χρηματική διάσταση, έχει ηθική διάσταση.
λέμε με εκτίμηση. Όταν στέλνουμε μια επιστολή ή κάνουμε κάτι, εκτιμώ. Εκτιμώ σημαίνει αναγνωρίζω την αξία κάποιου και την τιμώ. Την τιμώ σημαίνει την αναγνωρίζω και της αποδίδω την δέουσα τιμή. Οπότε λοιπόν το εκτιμώ μας πάει πολύ βαθύτερα και στον εαυτό μας. Και να ρωτήσω εγώ εσάς, τον εαυτό σας τον εκτιμάτε? Τι εκτίμηση χαίρει ο εαυτός σας από εσάς τους ιδίους? Αυτοεκτίμηση το λέμε αυτό. Αυτοεκτίμηση. Και λέμε άλλος έχει υψηλή αυτοεκτίμηση, άλλος χαμηλή αυτοεκτίμηση. Τι είναι ακριβώς αυτό? Και εδώ ο Πλούταρχος μας αποκαλύπτει, κατά τη δική μου ερμηνεία πάντοτε, μία βασική άσκηση όλων των αρχαίων σχολών, που την επανέφεραν και ξένοι πνευματικοί δάσκαλοι, είναι η ενθύμηση του εαυτού. Λέει στο συγκεκριμένο κεφάλαιο ο Πλούταρχος, πρέπει να συχνά να αναμιμνίσκω αυτόν, και το αυτόν είναι με δασία. Και οι φιλόλογοι που παρίσταστε εδώ, ξέρετε, και οι δασίες μας δίνουν άλλη διάσταση στη λέξη. Δεν τις παραγνωρίζουμε. Εαυτόν. Αναμιμνίσκω εαυτόν. Τι σημαίνει αναμιμνίσκω εαυτόν? Σημαίνει θυμάμαι τον εαυτό μου. Αυτοανάμνηση. Δηλαδή ποιος είμαι? Από πού ήρθα? Τι κάνω εδώ πέρα σε αυτή τη ζωή? Όλα τελειώνουν εδώ? Προχτές ήμουν σε μια κηδεία. Έκλεισε τα μάτια του, πάει, αυτό ήταν. Γιατί είμαστε τόσο απρόσεκτοι σε τέτοια σημαντικά ζητήματα? Θυμάμαι στα τελευταία κεφάλαια του Φέδωνος, περί ψυχής του Πλάτωνος, συζητάει ο Σωκράτης με τους μαθητές του και τον ρωτάει ο Κρήτον, ο αγαπημένος του μαθητής, και κοιτάξτε τι του λέει, τι να τρόπον θάπτομεν σε ως Σώκρατες, με ποιο τρόπο θέλεις να σε θάψουμε, Σωκράτη? Και γελάει ο Σωκράτης και λέει, καλά, θάψτε με εσείς όπως θέλετε, αν καταφέρετε και με πιάσετε και δεν σας φύγω. Χιούμορ, έτσι, και μετά το σοβαρεύει το πράγμα και λέει, ακούσε, το μη ορθός λέει, το μη καλός λέει, ου μόνον αυτό καθ' αυτό πλημελές, δηλαδή το να μην μιλάς καλά, ορθά, σωστά, δεν έχει μόνο πλημέλεια αυτό καθ' αυτό, αλλά τι κάνει? Και κακόν τι εμπειεί την ψυχή. Εμπειεί και κάποιο κακό στην ψυχή. Και να, φίλοι μου, πώς εισχωρεί το κακό μέσα μας και το ψεύδος. Επιτρέπουμε στο περίπου να συμβαίνουν τα πράγματα. Και σας το λέω αυτό ως παράδειγμα, διότι τελευταίες στιγμές ο Σωκράτης κάθεται τώρα και ελέγχει, θα μπορούσε να του πει ο Κρήτον, τώρα μην κολλάς στις λέξεις, Σωκράτη, και ο Σωκράτης θα του λέγει, δεν κολλάω στις λέξεις, στα νοήματα που μεταφέρουν οι λέξεις είναι πολύ γερά κολλημένους, γιατί θέλουν να έχουν ορθότητα. Οπότε, τι θέλει να του πει με αυτό? Δεν θα θάψετε εμένα, γιατί εγώ θα έχω φύγει. Άρα εγώ δεν είμαι το σώμα που θα θάψετε μετά. Ποια είναι η σωστή λοιπόν ερώτηση? Με ποιο τρόπο θέλεις να φροντίσουμε το σώμα σου, Σωκράτη, όταν εσύ θα έχεις φύγει? Να λοιπόν, τι σημαίνει εκτιμώ? Αναγνωρίζω την αξία και δεν μιλάω πρόχειρα. Και από δικές μου παρατηρήσεις, κάπως έτσι εισχωρεί το ψεύδος στη ζωή μας. Επειδή είμαστε όντα λογικά και πολιτικά, βλέπουμε ότι το κακό και το ψέμα υπάρχει σε εμάς τους ανθρώπους. Δεν υπάρχει ούτε στα ανώτερα όντα, όσοι δέχεστε ότι υπάρχουν, δεν υπάρχει ούτε στα ζώα. Τα ζώα, όταν τα πούμε ότι είναι κακά, λειτουργούν σύμφωνα με το ένστικτο. Εμείς οι άνθρωποι λοιπόν χρησιμοποιούμε το λόγο. Και βλέπετε πόσο πρόχειρα χρησιμοποιούμε. Οι πρόγονοι ήμασταν πολύ πιο αυστηροί σε αυτά τα θέματα και ιδίως όταν φιλοσοφούμε πρέπει να είμαστε ακριβείς και να κυριολογούμε και όχι να ακυρολογούμε. Αυτό λοιπόν είναι ένα παράδειγμα ότι δεν εκτιμούμε, άρα δεν θυμόμαστε τον εαυτό μας. Τι είναι τι. Και όταν επιτρέπουμε τέτοια μικρά ασφάλματα, συμβαίνει αυτό που είχε πει και ο Αριστοτέλης, βρίσκει τρόπο να διεισδύσει μέσα στη λέξη και στη φράση το ψεύδος. Είναι το εν τη λέξη και το εν τη φράση ψεύδος. Διότι πώς εισέρχεται το ψεύδος στο λόγο? Όσοι εισπράττουμε τόσο ψεύδος από
από αυτούς που αποφασίζουν για τις τύχες μας. Αυτοί που παίρνουν αποφάσεις και κατέχουν θέσεις εξουσίας. Και πόσο μάλλον όταν είναι για ζητήματα σημαντικά του βίου μας. Άρα λοιπόν εκτιμώ σημαίνει έχω έχω μνήμη, έχω ανάμνηση του ποιος είναι. Και να θυμηθούμε εδώ ότι κατά τον Πλάτωνα η μάθηση, η γνώση είναι ανάμνηση. Άρα και η μάθηση, η γνώση του εαυτού μου είναι ανάμνηση. Οπότε αυτό το λέμε αυτοανάμνηση. Πολύ σημαντική άσκηση. Να ξέρετε ότι υπάρχει κατατεθειμένη εδώ, αλλά πολύ κωδικά. Και καλό είναι σε αυτό το βήμα που είναι το ένατο κατά σειρά, είναι πολύ σημαντική αυτή η άσκηση. Και η επόμενη επίσης, που είναι το ρήμα παρατηρώ. Γιατί το ένα με πάει στο άλλο. Παρατηρώ. Εσείς παρατηρείτε τον εαυτό σας. Έχουμε εγκαινιάσει μέσα μας έναν παρατηρητή, ο οποίος παρατηρεί, και τώρα που μιλώ εγώ και σας ακούτε, σαν να υπάρχει μια παρατήρηση που μας περιλαμβάνει όλους. Αν αυτή την αίσθηση την έχουμε ενεργοποιήσει, τότε έχουμε εγκαθιδρύσει έναν εσωτερικό επόπτη, κατά κάποιο τρόπο. Άρα παρατηρώ, βλέπω τις εκδηλώσεις μου και τότε διορθώνω αυτό που θεωρώ ότι χρήζει διορθώσεως. Διότι αν δεν κάνω αυτή την αυτοπαρατήρηση, και για να κάνω την αυτοπαρατήρηση, ένα μέρος της προσοχής μου πρέπει να το στρέψω στον εαυτό μου. Ενώ εμείς τι παρατηρούμε συνήθως? Τους άλλους. Παρατηρούμε τι κάνουν οι άλλοι, αναλώνουμε όλοι μας την ενέργεια, όλο το καύσιμο το εσωτερικό, και το καύσιμο πρέπει να ξέρετε είναι συναισθηματικό. Δηλαδή το ντεπόζιτο δεν ξέρουμε πόσα λίτρα πιάνει του καθενός μας. Κάποια στιγμή νιώθουμε λίγο ξαπλήθηκα, κουράστηκα, δεν μπορώ άλλο. Μήπως υπάρχει και ρεζέρβα πιο κάτω. Εκεί λοιπόν όταν νιώθουμε ότι αγγίξαμε τα όρια μας, πρέπει να πάμε βαθύτερα στον εαυτό μας, να παρατηρήσουμε γιατί το κάνω αυτό. Γιατί το λέω. Οπότε εγκαινιάζουμε τη δεύτερη μεγάλη άσκηση που είναι η αυτοπαρατήρηση. Αυτές τις δύο ασκήσεις πρέπει να τις έχουμε καθ' όλη τη διάρκεια του χορού της ευθυμίας, για να μπορέσουμε να τον φτάσουμε μέχρι το τέλος. Και αν το κάνουμε μια φορά, προσέξτε ποιο είναι το ωραίο, την πρώτη φορά δεν θα το κάνουμε τέλειο. Τη δεύτερη θα το κάνουμε λίγο καλύτερο. Την τρίτη, την τέταρτη, θέλει επανάληψη. Η επανάληψη είναι μητέρα της μαθήσεως, όπως έχετε ακούσει. Προχωρώντας, το επόμενο ρήμα είναι αναγνωρίζω, που μοιάζει λίγο με τα προηγούμενα, γιατί μετά το 10 έχουμε μια ομοιότητα επανάληψη. Άρα τα 10 πρώτα που σας είπα και ολοκληρώνεται με την αυτοπαρατήρηση, ήδη ο χορός έχει φτάσει σε μια πρώτη μορφή. Οπότε η δεύτερη δεκάδα, μέχρι το 20, για να ολοκληρώσουμε ένα ωραίο 20άεδρο, ένα ωραίο βιωματικό 20άεδρο, αλλά όχι να το βλέπουμε το 20άεδρο, το βλέπουμε το 20άεδρο, συμπολίζει το ίδιο, πάρα πολύ ωραία, τα λέει και ο Πλάτος στον κείμενο, ωραία όλα αυτά, αλλά για να φτιάξουμε το 20άεδρο του θυμικού μας, να δείτε τι ωραία τρίγωνα θα φτιάξουμε εκεί και πόση εργασία θέλει για να τα κάνουμε κανονικά, γιατί είναι σκαλινά τρίγωνα, είναι άντε το πολύ ορθογώνιο. Αλλά ορθογώνια τρίγωνα δεν φτιάχνουν 20άεδρο, πρέπει να είναι όλα ισόπεδα, κανονικά. Άρα λοιπόν το ακολουθούμε, είναι το αναγνωρίζω. Αναγνωρίζω σημαίνει στρέφω τον εαυτό μου μέσα βαθιά και ζω σύμφωνα με αυτό που ο εαυτός μου βγάζει ενώπιον μου. Και δεν κοιτάω τι κάνουν οι άλλοι. Γιατί λέει εδώ κάτι σημαντικό ο Πλούταρχος. Δεν μπορούμε να στρέψουμε την προσοχή στον εαυτό μας, με αποτέλεσμα δεν μπορούμε να καλυτερεύσουμε, γιατί δεν βλέπουμε σε ποια σημεία πρέπει να εργαστούμε. Και παρατηρούμε τις ζωές των άλλων, τις κρίνουμε πάρα πολύ, πώς το κάνει έτσι αυτό, μα τι το ένα, τι το άλλο, και ξεχνάμε ότι δεν έχουμε τον άπειρο χρόνο και λέει εδώ μια λέξη πολύ σημαντική. Αβελτηρία. Αβελτηρία σημαίνει έχω παραιτηθεί
από την διαδικασία να γίνω βέλτερος, να γίνω δηλαδή βελτίων, καλύτερος, βέλτιστος. Αυτό το άλλοι φιλόσοφοι το έχουν πει ακηδία, έλλειψη δηλαδή κήδους, φροντίδας για τον εαυτό μου. Εγώ το απέδωσα εδώ με μια λέξη σημερινή, αν μπορούμε να το καταλάβουμε, αυτοεγκατάλειψη. Σήμερα βλέπουμε πάρα πολλούς ανθρώπους να μην έχουν όρεξη για ζωή. Να περιμένουν δηλαδή απ' έξω να έρθει κάτι. Αυτοεγκαταλειμμένοι. Και τους άγουν και τους φέρουν. Και μετατρέπεται ο άνθρωπος από ένα έμψυχο και έλογο όν, με ιδία, βούληση και προαίρεση και όλα αυτά τα ωραία που λέει η φιλοσοφία, μετατρέπεται σε ένα πράγμα. Και συμβαίνει αυτό που όλοι έχετε ακούσει ή θα έχετε πει, αυτός άγεται και φέρεται. Ή πολλούς ακούω, λέει μετακόμισα. Μετακόμισα από μια περιοχή σε άλλη. Εγώ ξέρω τα πράγματα μετακομίζουν. Ενώ οι άνθρωποι μετικούν. Οπότε λοιπόν για να ακριβολογούμε θα πρέπει να λέγουμε μετακόμισα τα πράγματά μου και εγώ μετίκησα. Δηλαδή από ένα μέρος που κατοικώ πάω σε ένα άλλο. Θυμηθείτε το, είναι αυτό που έψαξε ο Σωκράτης στον Κρήτονα ότι δεν έλεγε σωστά. Αλλά το μη ορθώς λέγει εμποιείται κακόν τις ψυχές. Και πρέπει να είμαστε εκεί επίμονοι. Έτσι λοιπόν, οφείλουμε να αναγνωρίζουμε και το επόμενο ρήμα μας βοηθάει πάρα πολύ, το διακρίνω. Το να αναπτύξουμε τη διάκριση στη ζωή μας δεν είναι καθόλου εύκολη υπόθεση. Να διακρίνω τι τώρα. Να διακρίνω τι είναι δυνατόν να γίνει, τι είναι αδύνατον, τι είναι πιθανόν, τι είναι ενδεχόμενο. Τα έχουμε βάλει όλα σε μια κατηγορία. Όλα μπορούν να γίνουν, όλα γίνονται. Φτάνει να προσπαθήσει κανείς. Ο λαός μας λέει όμως του σπανού τα γένια δεν γίνονται. Αλλά ο Πλούταρχος εδώ μας δίνει δύο ωραία παραδείγματα και λέει αυτός που θα κάτσει κάτω από μια σικιά και θα περιμένει να του κάνει σταφύλια, θα απογοητευτεί. Αυτός που θα θέλήσει να το ξέψει με το άρωτρο, δεν θα τα καταφέρει. Αυτός που θέλει να κυνηγήσει λαγούς με το βόδι, δεν θα το πιάσει, δεν το πιάσει ποτέ. Άρα, κυνηγάει πράγματα αδύνατα. Αδύνατα λόγω της φύσεώς τους. Της φύσεως του πράγματος που επιδιώκεις ή περιμένεις και της φύσεως του πράγματος που εσύ χρησιμοποιείς. Δεν μπορείς να πιάσεις το λαγό με το βόδι, κάτι πολύ γρήγορο, άρα είναι αδύνατο. Αυτά λοιπόν είναι τα λεγόμενα αδύνατα. Και όπως έλεγε κάποιος άλλος σοφός, το των αδυνάτων εράν νόσος ψυχής εστί. Το να έχεις έρωτα για τα αδύνατα πράγματα, νοσείς κατά την ψυχή. Αλλά άντε τώρα ποιος θα διαγνώσει αυτή την νόσο που είναι πολύ γενικευμένη σήμερα. Σήμερα οι άνθρωποι περιμένουν πράγματα αδύνατα. Και κυρίως οι άνθρωποι που δεν εργάζονται με τον εαυτό τους. Γιατί αυτός που εργάζεται αντιλαμβάνεται ότι κάποια πράγματα είναι δυνατά ή κάποια άλλα αδύνατα. Ή να θυμηθούμε και τον καλό μας τον Επίκτητο, που λέει το να περιμένει, το να θέλει σίκα μέσα στο καταχύμωνο, ζητάς πράγματα αδύνατα και προκαλείς δυστυχία ο ίδιος τον εαυτό σου. Άντε το πολύ να βολευτείς αποξηραμένα. Αλλά το να θέλεις κάτι που δεν είναι στην ώρα του, είσαι εκτός τόπου και χρόνου. Οπότε λοιπόν διακρίνω σημαίνει αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στη ζωή μου. Κάτι που θέλω. Δεν είναι η ώρα του. Θα έρθει και η ώρα του. Θα έρθει ο καιρός. Και βεβαίως ξεχνάμε πολύ συχνά εδώ ότι ο χρόνος έχει δύο υποκατηγορίες. Έχει τον καιρό και την ώρα του. Γιατί ο χρόνος είναι κάτι πολύ γενικό. Ο καιρός όμως είναι ακριβώς η ψυχή του χρόνου. Και ο χρόνος έχει ψυχή. Και η ώρα είναι εκείνη ακριβώς η στιγμή που το κάνει κάτι ωραίο. Και όταν κάτι είναι στο καιρό του, είναι εύκαιρο, είναι έγκαιρο. Ενώ αν δεν είναι στο καιρό του, είναι άκαιρο. Αυτό που πρέπει να διακρίνω, φίλοι μου. Να διακρίνω δηλαδή πότε η κάθε μου πράξη είναι κατάλληλη να εκδηλωθεί. Και έτσι αφαιρώ πάρα πολύ μεγάλο πεδίο, ας πούμε,
δυσαρμονικό μέσο. Γιατί βλέπω πάρα πολλούς ανθρώπους ότι κουβαλάνε μέσα τους ένα φορτίο και δεν αντιλαμβάνουν το κάθε τι έχει την ώρα του, έχει τον καιρό του. Το επόμενο ρήμα είναι το ανακαλύπτω. Τι ανακαλύπτω? Αυτά που είπαμε, ότι δηλαδή παρατηρώ πρώτα και εξετάζω και ερευνώ και ανακαλύπτω την φύση των πραγμάτων. Τι μπορεί να μου δώσει ένας άνθρωπος, ένας συνεργάτης, ένας σύντροφος, με απογοήτευση? Μα δεν είδες τη φύση του. Έκανες αυτό που είπε προηγουμένως. Καθόσουν κάπου και κάτω από μια σικιά και περίμενες να σου κάνει στα φίλια. Δεν είδες τη φύση του. Πώς όμως θα δω τη φύση του άλλου, αν δεν έχω ανακαλύψει την φύση του δικού μου εαυτού? Άρα λοιπόν το ανακαλύπτω σημαίνει εγώ πρέπει να ανακαλύψω τον εαυτό μου. Και βλέπετε λοιπόν πόσα βήματα πρέπει να προηγηθούν για να φτάσουμε σε αυτό που θα λέγαμε την αυτοανακάλυψη. Και πολλές φορές ο εαυτός μας εκπλήσει. Δεν σας εκπλήσει εσάς? Εμένα πολλές φορές με έχει εκπλήξει. Και ευχάριστα και δυσάρεστα. Ωραία. Το αποδέχομαι και προχωράμε. Δεν σταματάμε το χορό. Λιγάκι να ξεκουραστούμε. Γιατί τη μουσική και το ρυθμό εμείς την ακούμε. Αν σταματήσει αυτό, σταματάει όλη η φιλοσοφική εργασία. Έτσι λοιπόν συνεχίζω και βάζω και ένα άλλο ρήμα που με πάει λίγο τώρα, επειδή μπορεί η ζωή να με έχει διαψεύσει και κάποια πράγματα δεν έγιναν. Ωραία. Μπροστά μου είναι ο καιρός, μπροστά μου είναι ο χρόνος, οραματίζομαι. Πολύ ενδιαφέρον αυτό το ρήμα. Οραματίζομαι. Σημαίνει προβάλλω αυτό που θέλω να γίνει στην διάσταση του παρεσωμένου, δηλαδή του μελλοντικού. Παρεσόμενο είναι το μέλλον, αυτό που πρόκειται να έρθει. Οπότε λοιπόν οραματίζομαι. Έχω όραμα. Σήμερα οι άνθρωποι έχουν όραμα. Εσείς βλέπετε, τι σημαίνει όραμα? Λαχτάρα για ζωή. Όρεξη. Για δημιουργία. Θα κάνουμε αυτό. Όχι μέσα σε ένα κλίμα προχειρότητας, αλλά σε ένα κλίμα όραμα. Σημαίνει κάτι το ορό, αλλά νοερά. Γι' αυτό το οραματίζομαι και βλέπετε και ιδίως όσοι κατέχουν θέση εξουσίας, αν στερούνται ένα όραμα, δεν μπορούν να τη χειρίζονται το ψεύδος. Και βρίσκει πολύ μεγάλο έδαφος στις ψυχές μας το ψεύδος και γι' αυτό γίνεται πιστικό. Ενώ το ψεύδος δεν έχει καμία τύχη στην ψυχή ενός φιλοσόφου, φίλοι μου. Δεν έχετε καταλάβει. Απέναντι σε έναν αληθινό φιλόσοφο, λέγανε οι αρχαίοι, δεν μπορείς να πεις ψέματα. Πείτε ψέματα σε ένα Σοκράτη. Σε ένα Πλούταρχο. Δεν τους έχουμε εδώ για να τους δούμε, αλλά μπορούμε να καταλάβουμε ότι το ψεύδος πρέπει να βρει δίωδο αποδοχής. Πρέπει να το ανοίξουμε την πόρτα. Περάστε. Οπότε λοιπόν, γινόμαστε κατά κάποιο τρόπο συνένοχοι σε όλο αυτό που συμβαίνει. Οραματίζομαι αυτό που μπορώ. Αυτό που ακόμα δεν έγινε και αυτό δημιουργεί μία ενάργεια για το μέλλον και βλέπω ότι όσο ζω μπορώ να κάνω πράγματα και δεν παραιτούμε τη δύναμη της δημιουργίας και της ζωής. Και το επόμενο βήμα, είναι πάρα πολύ ωραίο και θα μας φέρει στο προσκήνιο δύο αγαπημένους φιλοσόφους, τον Εμπεδοκλή και τον Ηράκλειτο. Εναρμονίζω. Εναρμονίζω είναι πολύ ωραία λέξη, πολύ ωραίο ρήμα, εναρμόνιση. Πάρα πολύ ωραία, ψυχοσωματική εναρμόνιση, όλο αυτό. Εναρμονίζω σημαίνει, κατανοώ καταρχάς ότι υπάρχουν αντίθετα, ενάντια πράγματα. Και δεν είναι όλα θετικά ή όλα αρνητικά. Δεν είναι όλα κακά ή καλά. Δεν είναι πάντα μέρα, δεν είναι πάντα νύχτα. Βλέπω τη συνολική εικόνα. Άρα έρχεται η αρμονία, έρχεται η εναρμόνιση ως μία ουσία ενοποιώς των αντιθέτων. Γιατί εδώ είναι πολύ μεγάλο και θα μπορούσαμε να μιλάμε για πολλή ώρα ότι είναι το βασικό βήμα εδώ δυσκολία. Είναι μεγάλη δυσκολία αυτού του βήματος.
ότι δεν κατανοώ την εναντιότητα. Πάνε όλα καλά σε μια περίπτωση, έχετε μια ανατροπή. Δεν το δέχομαι. Ωραία είναι η μέρα, αλλά κάποτε τελειώνει. Οπότε λοιπόν εδώ βάζω την έννοια της αντιθέσεως και βλέπω ότι το ένα υπηρετεί το άλλο. Η μέρα γεννάει τη νύχτα, η νύχτα ξαναδίνει τη μέρα και δεινή γάρα ανάγκη πάντα κρατήνει, που λέει και ο Ορφέας στον ύμνο της νυχτός. Έτσι, τα κυβερνάει η φοβερή, η πολύ δυνατή ανάγκη. Άρα λοιπόν εναρμονίζω τον εαυτό μου σε αυτά που με αφορούν και δεν κάθομαι να στενοχωριέμαι για κάτι που δεν εξαρτάται από εμένα. Και το επόμενο βήμα πάλι εδώ έρχεται, αλλά με μια άλλη έννοια, όχι εναρμονίζω, αλλά ισορροπώ. Αυτό που βάλαμε και ως τίτλο, πώς θα επιτύχουμε μια εσωτερική ισορροπία. Βλέπετε λοιπόν ότι όλα αυτά που αναλύσαμε, η ισορροπία δεν έρχεται, έχω μια αρροπή από εδώ, μια από εδώ, τις κάνω ίσες, γιατί το τις εξουδετερώνω. Θέλουμε να εξουδετερώσουμε τις ισορροπίες. Αλλά προηγούνται όλα τα άλλα, ισορροπώ είναι μια εικόνα που μπορούμε να έχουμε καλή εδώ, είναι πώς όταν κάνουμε ποδήλατο. Όταν βάλουμε από τη μια μεριά, στην αρχή γέρνουμε πολύ από τη μια μεριά, γέρνουμε λίγο από την άλλη και ισορροπούμε. Και αυτή η ισορροπία είναι δυναμικής φύσεως. Δεν είναι μια στατική ισορροπία, δεν είναι η ισορροπία της ζυγαριάς. Αυτή την ισορροπία θέλουμε. Δηλαδή βαίνουμε μέσα από την αντίθεση. Και όπως μας το έχει περιγράψει πολύ ωραίο ο Ηράκλειτος, είναι η εναντιοδρομία. Εναντιοδρομούμε. Δηλαδή ακολουθούμε τα ενάντια χωρίς να χανόμαστε μέσα στις εναντιότητες. Δηλαδή έρχεται η νύχτα, καλώς να έρθει. Έρχεται η μέρα, καλώς να έρθει. Ουδούτος κακός, λέει ο Πλούταρχος. Και έτσι δεν είναι άσχημα. Κάποιος έριξε μια πέτρα να χτυπήσει ένα σκύλο και χτύπησε κάποια κυρία που δεν ήταν πολύ συμπαθής και λέει ουδούτος κακός. Και έτσι άσχημα δεν ήταν. Δηλαδή βρήκε στόχο η πέτρα. Ούτως ή άλλως. Θέλει να πει δηλαδή ότι το πράγμα της ισορροπίας είναι συνεχώς και είναι δυναμικό. Θα προχωρήσουμε σε ένα άλλο βήμα και σιγά σιγά ολοκληρώνουμε το χώρο μας. Το βήμα εμπιστεύομαι. Μάλιστα, εμπιστεύομαι. Όχι πιστεύω, εμπιστεύομαι. Τι να εμπιστεύομαι? Αφού έχω κάνει όλη αυτή την εργασία με τον εαυτό μου, αρχίζω να έχω μία εμπιστοσύνη στις δυνάμεις μου. Εμπιστεύομαι, και μάλιστα εδώ ο Πλούταρχος κάνει και μια συνηγορία της ανθρωπίνης φύσεως. Λέει πάρα πολύ, εκταπεινώνουν τον άνθρωπο και λέει ο άνθρωπος είναι ένα τίποτα. Το βλέπετε αυτό και όταν καμιά φορά πηγαίνουμε στις κηδείες και συζητούμε μεταξύ αυτούς, τι είναι ο άνθρωπος, ένα τίποτα. Αυτό το πράγμα είναι μια εκταπείνωση. Πώς δεν είναι ένα τίποτα, δεν είναι αυτός ο άνθρωπος εκεί. Ο άνθρωπος αυτός έφυγε. Αυτό που ήταν η ψυχή του, είτε το πιστεύουμε είτε όχι, πρέπει να το δούμε ότι εκταπεινώνουμε την ανθρώπινη φύση και δει την δική μας φύση όταν δεν εμπιστευόμαστε. Επίσης, η λέξη εμπιστοσύνη και η πράξη του να εμπιστευτούμε, αν έχουμε διαψευστεί πολλές φορές, λέμε δεν ξαναεμπιστεύουμε κανέναν. Πόνεσα πολύ, προδόθηκα. Ποιος δεν έχει προδοθεί? Υπάρχει άνθρωπος που δεν έχει προδοθεί από φίλους, από συνεργάτες? Ωραία. Μέσα στο παιχνίδι της ζωής είναι και αυτό. Ο χορός συνεχίζεται. Εμπιστεύομαι λοιπόν, αλλά με μεγαλύτερη διάκριση τώρα. Και θα ξανακάνω τα βήματα που έχω αφήσει. Θυμάστε, διακρίνω τη φύση των ανθρώπων. Τι εμπιστεύτηκα? Για δες τι εμπιστεύτηκες, τι περίμενες. Εμπιστεύτηκες κάτι και σε κάποιον που και εκείνος δεν ήξερε τον εαυτό του, γιατί αυτό το λάθος κάνουμε συχνά. Νομίζουμε ότι οι άλλοι γνωρίζουν τον εαυτό τους. Πώς να τον γνωρίσουν? Άρα λοιπόν αυτό που κάνουν θα προσπαθήσουν απλά να το δικαιολογήσουν. Δεν το αποδέχονται, δεν το διακρίνουν, όλα αυτά που είπαμε. Στο επόμενο βήμα είναι διαφυλάσσω. Τι διαφυλάσσω? Την καθαρότητα του ήθους μου, λέει εδώ ο φιλόσοφός μας Πλούταρχος. Διαφυλάσσω, άρα μπαίνει μία φρουρητική διάσταση. Και πάμε προς την ολοκλήρωση τώρα. Βλέπετε, μπαίνει το φρουρητικό και το φρουρητικό σημαίνει
αφού πέτυχα τόσα πράγματα και δεν είναι λίγα και αφιέρωσα χρόνο, ενέργεια για να τα μάθω, γιατί και αυτά που λένε δεν μας προέκυψαν έτσι τυχαία και στον καθένα. Και όταν βλέπουμε έναν άνθρωπο να έχει κατακτήσει κάτι, πρέπει να σκεφτόμαστε ότι έχει αφιερώσει χρόνο από τη ζωή του, έχει αφοσιωθεί και πρέπει να τιμούμε τον κόπο του. Ενώ σήμερα νομίζουμε ότι μπορούμε να τα αποκτήσουμε όλα. Μια άσκηση 5 λεπτών, φανταστήκαμε και περάσαμε στην Ιρβάνα, δεν ξέρω πού, ή θα έρθει κάποιος, πώς τους λένε, δεν μην αναφέρω τα ονόματα τώρα εδώ και βαρβαρίσω, έτσι, από την Αμερική, που θα μας δείξει, θα μας κατευθύνει το βίο μας, θα μας εξελίξει, θα μας κάνει. Γιατί εμπιστευόμαστε κάτι τέτοιο? Ποιος μπορεί και ποιος έχει το δικαίωμα να μπει μέσα στην ψυχή μας? Δίνουμε το κλειδί του σπιτιού μας στον οποιονδήποτε? Διότι αν τον εγκαταστήσουμε μέσα στο σπίτι, σε λίγο θα είμαστε εμείς φιλοξενούμενοι. Ο δικαιωματισμός, το δικαίωμα δηλαδή που δίνουμε στους άλλους, δεν υπάρχει αυτό. Στη φιλοσοφία πρέπει να κατανοήσουμε ότι κανείς δεν μπορεί και δεν έχει το δικαίωμα να εξουσιάζει έναν άλλο άνθρωπο. Μπορεί να ακούγεται κάπως παράξενο, αυτή όμως είναι η αλήθεια. Δεν επιτρέπεται η χειραγώγηση. Κάθε άνθρωπος είναι αυτός που είναι και οφείλει και ο ίδιος να διαφυλάσει την ακεραιότητα του ήθους. Το ήθος τώρα, να πω 2 λόγια, το ήθος, θα συμφωνήσετε όλοι φίλοι μου, η διαπίστωση είναι λυπηρή, έχει εκλείψει το ήθος από την εποχή μας, λένε. Γιατί έχει εκλείψει? Γιατί έγινε σπάνιο είδος? Να το κάνουμε εισαγωγή, από πού? Ήθος. Ανθρώπο, δαίμον, λέει ο Ηράκλειτος. Το ήθος είναι για τον άνθρωπο ένας σαν να είναι ο δαίμονάς του. Δηλαδή η ίδια του η τύχη, η ίδια του η ζωή. Και ανάλογα αν το ήθος του είναι καλό, είναι αγαθοδαίμον. Αν είναι κακό, είναι κακοδαίμον. Άρα τον μαστίζει κακοδαιμονία. Το ήθος λοιπόν εξαρτάται από εμάς. Και είναι δικό μας. Ήθος. Και στέκεται στο στήθος. Εκεί το έβαλε η φύση και το περιέβαλε με θώρακα. Το θωράκισε. Πόσο τυχαίο είναι αυτό? Οπότε βλέπουμε λοιπόν ότι πρέπει να διαφυλάξουμε το ήθος μας. Γιατί νομίζουμε, ειδικά σήμερα, και αυτό σας το επισημαίνω, ότι να αποκτήσουμε εμπειρίες. Έλα μόνο και τι έγινε, μια εμπειρία είναι. Φίλοι μου, δεν είναι όλα εμπειρίες στη ζωή. Εμπειρία είναι αυτό το οποίο το περνάω και έχω εξασφαλίσει τη διέλευση. Περάω, περώ. Τα περισσότερα είναι παγίδες. Μην παρουσιάζουμε κάποια πράγματα στη ζωή ως εμπειρίες, και ειδικά οι νέοι άνθρωποι, ενώ είναι παγίδες και στην παγίδα δεν μπορεί να βγεις. Και βλέπετε πάρα πολλούς σήμερα ανθρώπους παγιδευμένους. Αυτό είναι πολύ βασικό το βήμα και ολοκληρώνουμε με το τελευταίο βήμα, το οποίο κλείνει το 20ο, κλείνει το 20έτρο, κλείνει ο χορός για να ξαναξεκινήσει. Το 20ο λοιπόν είναι το ρήμα μειούμε. Τελευταίο, αλλά όχι καταϊδρωμένο. Τελευταίο. Μειούμε. Και βλέπετε, εκεί πάει. Όπως ο Ηρακλής μοιήθηκε στον τελευταίο άθλο του, όπως μας λένε τα κείμενα, και ειδικά ο Απολόδωρος. Στον τελευταίο του άθλο μοιήθηκε στα ελευσίνα μυστήρια, όχι στον πρώτο. Που σημαίνει ότι η μοίηση έρχεται ως επιστέγασμα και όχι ως αρχή. Και αυτό διακρίνει τον μοιημένο από τον μυστικιστή, κατά τη γνώμη μου. Ο μυστικιστής μιλάει για τα μυστήρια, μπορεί να γράψει και βιβλία, άρθρα, μυστήρια, ξεμυστήρια. Μυστήρια, αφού είναι μυστήρια, τι θα πεις? Αν έχεις μοιηθεί στα μυστήρια και τα αποκαλύπτεις, είσαι επίορκος. Αν δεν έχεις μοιηθεί και μιλάς για τα μυστήρια, είσαι φλίαρος. Άρα και στη μια και στην άλλη περίπτωση, κρίτον το σειρά. Άρα λοιπόν το μειούμε, είναι τελευταίο και πράγματι, εδώ την έμπνευση μου τη δίνει ο Πλούταρχος και λέει τον βίον μοίησιν όντα και τελετήν τελειωτάτη. Ο ίδιος ο βίος μας είναι η μοίηση. Και εισάγει ο Πλούταρχος, και προσέξτε, ζει στον δεύτερο μεταχριστιανικό αιώνα,
είναι ιερέας του Απόλλωνα στους Δελφούς, το γνωρίζετε. Και με αντικό τρόπο, σαν να μας λέει, τα μυστήρια σε λίγο καιρό θα κλείσουν. Μη στεναχωριέστε, έχει προνοήσει το Θείο. Η ίδια η ζωή σας είναι πλέον η μοίηση. Και αυτή είναι και προσωπική μου άποψη. Γι' αυτό μη χάνουμε χρόνο, εργαζόμαστε. Πού εργαζόμαστε, ποιο είναι το υλικό, ποιο είναι το πεδίο, ποιος είναι ο χώρος της μοίησης, η ίδια μας η ζωή, οι περιστάσεις του βίου μας, οι δυσκολίες που μας φέρνει η ζωή. Αυτές, αρρώστιες, αποτυχίες, προδοσίες, όλα αυτά. Μα με αυτά θα δουλέψω. Μα με ποια θέλεις. Να σε πάμε στα Ιμαλάια και να κάνουμε μια άσκηση να φωτιστείς. Ωραία, φωτίστηκες. Σε ξαναφέρνουμε εδώ στην Αθήνα, σε αυτό το χάος, τα χάσεις όλα. Εδώ όμως, αυτό που θα κερδίσουμε, το έχουμε κερδίσει και στα Ιμαλάια και στις Άνδες και δεν ξέρω όπου αλλού. Το λέω, καταλαβαίνετε πώς. Ότι δηλαδή η ίδια μας η ζωή είναι το υλικό της μοίησεώς μας, των βίων μοίησινόντων. Η ζωή η ίδια είναι η μοίησή μας. Οπότε το μειούμε, όπως και ο Ηρακλής, ως παράδειγμα το οποίο το ακολουθούμε, ρήμα ακολουθώ, μας υποδεικνύει ότι η μοίηση είναι απλά το πτυχίο που παίρνουμε όταν έχουμε περάσει όλα τα μαθήματα. Όταν έχουμε βαδίσει και έχουμε δράσει σύμφωνα με όλα αυτά. Αυτό το σχήμα το έκανα χάρη πρακτικής και νομίζω ότι καλό είναι να το θυμάστε. Το βιβλίο θα σας το θυμίζει και ίσως όλα αυτά που είπαμε βγει ένα καινούριο βιβλίο, γιατί το ένα βιβλίο γεννάει το άλλο, γιατί τα βιβλία είναι γόνιμα. Έτσι λοιπόν, με αυτά εγώ θέλω να σας κλείσω και στη διάθεσή σας να συζητήσουμε οτιδήποτε άλλο. Σας ευχαριστώ πολύ.